και από την τέχνη της μουσικής στην 7η τέχνη με κινηματογραφικές παραγωγές για σινεφίλη έρθει θα γεμίσει τα βράδια σας στο σπίτι και την ερχόμενη εβδομάδα. Το θέμα επιμελήθηκε ο Αλέξανδρος Λιζάρδος. This is my letter to the world that never wrote to me. Ποίηση, λογοτεχνία, αγάπη, έρωτας και απάτες, αλλά ιταλικά έχει η τηλεοπτική εβδομάδα που ακολουθεί στην ΕΡΤ 2. Have you said your prayers? Yes. Though it can't make much difference to the... Το ανυπότακτο πνεύμα της σπουδαίας Αμερικανίδας ποιήτριας, Έμιλι Ντίκινσον, από τα νεανικά της χρόνια μέχρι το θάνατό της, αποτυπώνεται στην ταινία του Τέρενς Ντέιβις μέσα από λάθος έρωτες και μικρές ή μεγάλες απώλειες. Τίτλος της ταινίας, Ήρεμο Πάθος, και προβάλλεται την Τρίτη σε πρώτη τηλεοπτική προβολή στην ΕΡΤ 2. I'm not so sure about, you know, organized religion. If you do this, you'll go to heaven. If you do this, you'll go to hell. That seems kind of preposterous to me. But I do hope there is something like a God, and I do hope there is something after we die. I'm skeptical, like Emily was, but I'm... Η υποψήφια για Όσκαρ καλύτερης ξενόγλωσσης της ταινίας «Η ψυχή και το σώμα» της Ίλντιγκο Ενιέτη καταγράφει την καρμική σχέση του Εντριέ και της Μαρία, που οι ψυχές τους συναντιούνται στα όνειρα σε άλλες μορφές. Η ταινία τιμήθηκε με τη Χρυσή Άρκτο. Πρεμιέρα την Τετάρτη. Why you were waiting for 18 years to do the next big feature film? I was working every day of these 18 years to raise money for a project. I had 5 big projects, and you know that it's nearly done, it's nearly there, and then it collapses, and then you start a new one, and years are passing because you write it, then you apply, and it seems to get together wonderful, and then it collapses. Ίσως το πιο κεντρικό έργο της Virginia Woolf, το Ορλάντο, καταγράφει τις μορφές του ή της ανδρόγυνης Ορλάντο που αλλάζουν σχεδόν αδικαιολόγητα τη φύση της και μεταμορφώνεται στην ιστορία μιας κοινωνικοπολιτικής εξέλιξης του λογοτεχνικού είδους και της αφήγησης. Στο ρόλο της όχι τόσο εύκολα προσπελάσιμης μορφής του χαρακτήρα της ταινίας, η βραβευμένη με Όσκαρ Τίλντα Σουίντον. Η προβολή της ταινίας θα γίνει την Παγκόσμια ημέρα του βιβλίου αυτή την Πέμπτη. Την Παρασκευή θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε σε ένα θεολογικό ερώτημα. Πού πάω, Θεέ μου? Μέχρι πού θα έφτανε ένας δημόσιος υπάλληλος για να μην χάσει τη θέση του? Σίγουρα μέχρι τη μετάθεσή του στην άλλη άκρη του κόσμου. Η ξεκαρδιστική ιταλική κομμωδία έσπασε κάθε ρεκόρ εισιτηρίων, προσελκύοντας 10 εκατομμύρια θεατές τη χρονιά που έκανε πρεμιέρα. Αυτές είναι μόνο μερικές ταινίες από αυτές που θα παρακολουθήσετε στην συχνότητα της ΕΡΤ 2. Να αναφέρουμε ότι οι περισσότερες ταινίες που προβάλλονται αυτές τις ημέρες στο πρόγραμμα της δημόσιας τηλεόρασης υπάρχουν διαθέσιμες και στην ιντερνετική μας πλατφόρμα. Καλή σας διασκέδαση.